Γεια σας. Ο σύγχρονος τεχνοκρατικός πολιτισμός μας διαμόρφωσε τραγικά ανθυγιεινές συνθήκες ζωής τόσο για τον άνθρωπο όσο και για την όποια ζωή διασώθηκε στις σύγχρονες τερατοπόλεις. Τα αδέσποτα και η δυστυχία τους είναι αποτέλεσμα των δικών μας επιλογών, των δικών μας αποφάσεων, των δικών μας δραστηριοτήτων. Πού θα ξεδιψάσουν σε μια πόλη, χωρίς βρύσες, χωρίς πηγές? Τι θα φάνε σε έναν κόσμο από άσφαλτο, μπετόν και πλαστικό? Πού θα βρουν ησυχία μέσα σε τόσο θόρυβο και διωγμό? Με ποιο δικαίωμα εμείς τα πολιτισμένα όντα δεν τους εξασφαλίζουμε έστω στοιχειώδεις εναλλακτικές συνθήκες ζωής? Είναι απλό, θα πει κανείς, γιατί ίσως δεν έχουμε κανένα κέρδος από αυτή την ιστορία σύμφωνα με τις αξίες της κοινωνίας μας. Κι όμως, κάποτε πρέπει να πληρώσουμε για τις επιλογές μας. Και πληρωμή δεν μπορεί να είναι ο βρόχος του Μπόγια και ο θάνατος, όπως και αν τον ονομάζουμε. Γιατί μια παιδεία, μια λογική και μια κοινωνία που δεν παίρνει υπόψη της ότι αυτό που ονομάζουμε ποιότητα ζωής δεν αφορά μονάχα την κάλυψη των υλικών μας αναγκών, αλλά την ψυχολογική, συναισθηματική και οικολογική υγεία, και προϋποθέτει κυρίως την άνθηση των συναισθημάτων, της τρυφερότητας, της αγάπης, της φιλίας και της στοργής, είναι μια κοινωνία καταδικασμένη στην συναισθηματική φτώχεια και στη μοναξιά των ανθρωπίνων σχέσεων. Τα αδέσποτα, αν προσπαθήσουμε να τα πλησιάσουμε, μπορούν να μας δώσουν τόση χάρη, ομορφιά και τρυφερότητα, ώστε να βρούμε το μύτο της Αριάδνης για να βγούμε από το λαβύρινθο της βίας. Ένα βλέμμα λοιπόν στην καταφρόνια και την αναλγησία. Ένα βλέμμα στην ανθρώπινη τρυφερότητα και την αγάπη.
Στη φυσική τους κατάσταση όλα τα ζώα είναι αδέσποτα. Ο άνθρωπος απεφάσισε λοιπόν να τα κάνει και αυτά υποχείριά του για να τα εκμεταλλευτεί φυσικά, είτε ως φύλακες, είτε για να του δώσουν την τροφή του, το δέρμα τους, το μαλλί τους κτλ. Και εν συνεχεία όσα από αυτά δεν του ήταν πολύ χρήσιμα τα εγκατέλειπε στους δρόμους και έτσι δημιουργήθηκαν τα δέσποτα. Το κράτος από εκείνη την εποχή άρχισε και εξακολουθεί ακόμα να δημιουργεί το ίδιο το πρόβλημα των δεσπότων. Γιατί αντί να κάνει μια σωστή πολιτική, να δει πώς μπορεί να λύψει αυτό το πρόβλημα, και υπάρχουν τρόποι, απέναντίας προσπαθεί ίσως και για λόγους οικονομικών συμφερόντων να τα εξοντώσει δια του θανάτου. Η υπουργική απόφαση συγκεκριμένη επιτρέπει να λειτουργούν καταφύγια ζώων τα οποία δεν χρειάζονται καμία διαλειτουργία, δεν χρειάζεται να πληρούν κανένα όρο για να λειτουργήσουν και μπορούν να σκοτώνουν ανεξέλεγκτα δέσποτα ζώα. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι ο καθένας μπορεί να παίρνει κάποια χρήματα, να γίνει η εταιρεία προστασία ζώων στη θέση της εταιρείας προστασία ζώων και χωρίς κανένα απολύτως έλεγχο πλέον. Έτσι λοιπόν από πλευράς πολιτείας τα δέσποτα έχουν εγκαταλειφθεί στη μοίρα τους. Η πορεία τώρα του αδεσπότου, η σωτηρία μάλλον του αδεσπότου, είναι να πάει σε κάποιο ιδιωτικό καταφύγιο, σε κάποιο ιδιωτικό κοινοκομείο, το οποίο δεν συνδέεται με το κράτος, δεν χρηματίζεται από το κράτος και περιθάλπτει ζώα. Τέτοια υπάρχουν πολύ λίγα, είναι πολύ δύσκολο να λειτουργήσουν, γιατί τόσα χρόνια δεν έχουν πάρει καμία επιχορήγηση και έτσι δημιουργείται αδιαχώρητο εύκολα, έτσι δημιουργείται πρόβλημα εύκολα.
Είναι 15 χρόνια που ασχολούμαι, ιδιωτικώς βέβαια ασχολούμαι από μικρή, αλλά ενεργοποιήθηκα εδώ και 15 χρόνια, βλέποντας ότι υπήρχε μόνο θάνατος και καμία προστασία. Αυτή τη στιγμή, μετά από 15 χρόνια, η ίδια κατάσταση επικρατεί. Τίποτα δεν βελτιώθηκε και οι νόμοι, προεδρικά διατάγματα και υπουργικές αποφάσεις που βγαίνουν, και αν έχουν κάτι καλό μέσα, όπως είχε η προηγούμενη του κυρίου Μωραήτη, δεν εφαρμόζεται. Ούτως ή άλλως, δηλαδή, αυτή η υπουργική απόφαση και το προεδρικό διάταγμα το 289 και η 340-105 υπουργική απόφαση είναι θανάτωσης. Και έγινε απλώς και μόνον για να δημιουργηθούν από τα σωματεία, μεταφέρει δε την εξουσιοδότηση της περισυλλογής και γενικώς της θανατώσεως φυσικά, αφού είναι έτσι η νομοθεσία, στα σωματεία. Η πρότασή μας είναι αυτή που κάνουμε 15 χρόνια. Να γίνουν μικρά ευέλικτα κοινοκομεία σε κάθε δήμο ή κοινότητα. Γιατί η Ελλάδα είναι μεγάλη και δεν είναι μονάχα Αθήνα. Και υπάρχει πρόβλημα, το αποδεχόμεθα παντού και θα υπάρχει όσο εξακολουθούν να ακολουθούν αυτές τις αποφάσεις που παίρνουν μόνοι τους οι αρμόδιοι και υπογράφει απλώς ο Υπουργός. Λοιπόν, να κάνουν μικρά ευέλικτα κοινοκομεία στα οποία θα περισυλλέγονται, θα στηρώνονται, θα καταγράφονται, θα έχουν ένα τατουάζ που θα ξέρουμε ότι αυτό είναι στηρωμένο. Και εάν δεν υιοθετηθούν μέσα σε εύλογο χρονικό διάστημα, φερειπίν εντός 20 ημερών, θα ξαναπάει στον τόπο που μαζεύτηκε. Εκεί κάποιος ζώφιλος θα το ταΐσει, θα το ποτίσει. Δεν πρόκειται να υπάρξει αποτέλεσμα, έστω και αν μαζεύουν και σκοτώνουν. Διότι η βρύση είναι ανοιχτή από μέσα από τα σπίτια, από μέσα από τις αυλές. Ξέρετε πότε πετάνε τα κουτάβια? Από μέσα από τους κήπους. Όταν γίνουν 3 μηνών, 4 μηνών. Δηλαδή τότε που αρχίζουν και δημιουργούν προβλήματα. Τα χαίρονται, ωραία. Α, τι ωραία που περνάμε, γλυκά μου πλασματάκια και όλα τα υπόλοιπα. Και στη συνέχεια βγαίνουν απ' έξω και δημιουργούν προβλήματα. Όταν το αδέσποτο γεννήσει, τα μωρά δεν ζουνε τόσο πολύ. Κοιτάξτε, ένας αριθμός δεν πειράζει καθόλου, εφόσον δεν δημιουργούν προβλήματα και οι άνθρωποι τα φροντίζουν. Δηλαδή, εδώ στην Αγία Παρασκευή, εμείς έχουμε έναν αριθμό αδέσποτων που τα λατρεύουν. Πρώτα οι καταστηματάρχες. Έτσι και πας και τους πεις τίποτα για το σκυλί που ταΐζουν, ούτε να το στηρώσουν πολλές φορές δεν μας αφήνουν και πρέπει να τους πείσουμε ότι αυτό είναι το καλό του ζώου και το καλό των ανθρώπων. Εμείς τι νομίζουμε ότι πρέπει να γίνει? Κάθε δήμος να φτιάξει ένα φιλοζωικό σωματείο, όπως είναι το δικό μας. Δεν γίνεται αλλιώς. Δηλαδή, μην περιμένετε από 2, 3, 5 σωματεία να βοηθήσουν ευρύτερα. Δεν γίνεται. Λοιπόν, κάθε σωματείο στο χώρο του. Συνεργασία με το Δήμο. Η πείρα την οποία έχουμε εμείς, οι προτάσεις τις οποίες μπορούμε να κάνουμε, όσον αφορά συγκεκριμένα το θέμα των αδεσπότων, είναι ότι τα σωματεία, τα ιδιωτικά, τα οποία είναι μικροσκοπικού χαρακτήρως και προσπαθούν με κάθε τρόπο να περιθάλψουν ένα μεγάλο αριθμό ζώων, δεν τα καταφέρνουν λόγω της πληθώρας των αδεσπότων που υπάρχει στην Αττική. Το άλλο πρόβλημα το οποίο πρέπει να θίξουμε περισσότερο είναι το πρόβλημα της παιδείας. Πρέπει να δώσουμε βάση και έμφαση όλοι οι ζωόφιλοι, όλα τα σωματεία, όλες οι οργανώσεις που ασχολούνται με τα ζώα, στο θέμα το μορφωτικό. Να μάθουν τα παιδιά να αγαπάνε τα ζώα, να καταλάβουν ότι δεν έχουν τις αρρώστιες τις οποίες διατείνονται ότι έχουν. Δεν κάνουν κακό. Όλα τα παιδιά από μόνα τους έχουν το έμφυτο με την αγάπη προς τα ζώα. Κανένα παιδί από μόνο του δεν θα τα κακομεταχειριστεί, κανένα παιδί δεν θα τους φερθεί άσχημα. Το κυριότερο πρόβλημα είναι οι γονείς, οι οποίοι μονίμως και συνεχώς τρομοκρατούν τα παιδιά τους λέγοντάς τους μην πλησιάσεις το αδέσποτο, μην του δώσεις να φάει. Εάν το αδέσποτο δεν του κάνεις κακό, δεν θα σου το αποδώσει και κακό. Διότι καταρχάς τα αδέσποτα είναι ζώα τα οποία είναι ταλαιπωρημένα. Δεν ξέρουν ποιος θα τα χαδέψει, ποιος θα τα κλωτσίσει, ποιος θα τα ταΐσει. Και άρα πάντοτε πλησιάζουν με ευνοϊκές διαθέσεις προς τον άνθρωπο. Δεν έχουμε καμία επιδότηση, διότι η επιδότηση του Υπουργείου Γεωργίας δίνεται μόνο για να κάνουμε ευθανασίες. Και από τη στιγμή που θα μπαίνει ο κτηνίατρος ο κρατικός και θα μας λέει κάθε Παρασκευή θα σκοτώσω αυτό, θα σκοτώσω αυτό, εμείς δεν δεχόμαστε την επιδότηση. Και προτιμούμε να αγωνιστούμε, να ζητιανέψουμε, να κάνουμε τα δυνατά για να τα συντηρήσουμε, αλλά όχι να τα σκοτώσουμε.
για να λήξει το θέμα των αδεσπότων προτείνουμε να καταγραφούν όλα τα σκυλιά τα ιδιόκτητα όλων των πελατών, των δικών μας, γιατί μόνο οι ιδιώτες κτηνίατροι έρχονται σε άμεση επαφή με ιδιοκτήτες ζώων, ούτως ώστε αφενός μεν ο Έλληνας όταν βαρεθεί το ζώο να μην μπορεί να το πετάξει, αφετέρου άμα το χάνει να το βρίσκει. Και από την άλλη μεριά να γίνει στήρωση στα ήδη υπάρχοντα αδέσποτα ζώα, τα οποία να ξαναενταχθούν στις γειτονιές που είναι και σήμερα και τα περιθάλπτουν διάφοροι φιλόζωοι, μέλη σωματείων φιλοζωικών κτλ. Έως όταν αυτά εξαλειφθούν σιγά-σιγά. Αν δεν έχει δημιουργία νέων αδεσπότων και αν έχει στηρωμένα τα ήδη υπάρχοντα αδέσποτα, σημαίνει ότι σε 5 χρόνια θα έχει λύσει το πρόβλημα. Βέβαια, το 5 χρόνια είναι ένα νούμερο που πρέπει να τηρηθεί αυστηρά. Μέχρι σήμερα τι κάναμε? Κάθε χρόνο λέγαμε σκοτώνουμε 10.000 ζώα, μπα και λύσουμε το πρόβλημα των αδεσπότων. Δεν γίνεται έτσι. Θέλει ένα σχεδιασμό 5-10 χρόνια και θέλει βοήθεια από τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, δηλαδή να γίνονται συστηματικές προσπάθειες από κάθε δήμο για την περιοχή του και να γίνεται ακριβώς αυτό που είπαμε. Στηρώσει τα ζώα και επανένταξη στο περιβάλλον που ζούσαν. Αν δούμε στον δρόμο έναν άνθρωπο ή ένα παιδί να ζητιανεύει ένα κομμάτι ψωμί ή την αγάπη μας, το λυπόμαστε. Μόνο που αυτό το παιδί, αυτός ο άνθρωπος, έχει τη δυνατότητα να χρησιμοποιεί ένα πολύ δυνατό όπλο, το λόγο. Αν δούμε ένα ζώο στον δρόμο πεινασμένο, να ζητιανεύει πάλι αγάπη και ψωμί, μέσα από τις άναρθρες κραυγές του, δεν θα μπορέσουμε να καταλάβουμε τη δυστυχία του. Έτσι, μένει μόνο στο βλέμμα του, στο πονεμένο βλέμμα του, να μπορέσουμε εμείς να καταλάβουμε, να αποκωδικοποιήσουμε τον πόνο του και να αντιληφθούμε τι του συμβαίνει. Καταρχήν, η ευθανασία χρησιμοποιήθηκε από το κράτος σαν μέτρο και σαν λύση για να αντιμετωπίσει τα δέσποτα. Μέχρι σήμερα έχει αποτύχει. Φάνηκε ότι παρά το ότι έκανε ευθανασίες από το 1917 νομίζω, μέχρι σήμερα τα δέσποτα αυξήθηκαν. Δεν μειώθηκαν από τις ευθανασίες. Άρα και πρέπει να χρησιμοποιήσει άλλο τρόπο. Και να τα αντιμετωπίσει τα ζώα με ανθρωπιά και με την αξιοπρέπεια που τους ταιριάζει και με ανθρωπισμό και με σεβασμό προς την ίδια τη φύση, που είναι και αυτά τα πλάσματα, όπως και ο άνθρωπος πρέπει να αντιμετωπίζεται έτσι. Και απ' την άλλη να βρει τρόπους τέτοιους που θα λύσει άμεσα το πρόβλημα, που θα βοηθάει και την κοινωνία και τον άνθρωπο και τα ίδια τα ζώα. Τι πρέπει να κάνει? Εμείς προτείνουμε να μπορέσει η τοπική αυτοδιοίκηση να δουλέψει πρώτα και πάνω από όλους. Δηλαδή, αφού έχουμε προβλήματα σε κάθε δήμο, και μερικοί δήμοι έχουν πολύ περισσότερα από κάποιους άλλους, πρέπει ο Δήμος, οι Δήμοι να συνεργαστούν με τα σωματεία. Και είμαστε όλοι στη διάθεση της τοπικής αυτοδιοίκησης να κάνουμε τις προτάσεις μας, να τους πούμε σε ποιο βαθμό μπορούμε να τους βοηθήσουμε, να χρησιμοποιήσουμε τα ιατρεία μας όσοι έχουμε για να συνεργαστούμε με τους Δήμους, να κάνουμε και στηρώσεις, να κάνουμε και εμβολιασμούς, ή οι ίδιοι Δήμοι να κάνουν κέντρο, ένα χώρο, να επιλέξουν ένα χώρο που θα τον αφιερώσουν μόνο για τα ζώα, τα δέσποτα.
Άρχισα με 5 σκυλιά δέσποτα που τα κυνηγούσανε και έκανα περισυλλογή εδώ μετά στην περιοχή, σκυλιά που είχαν πρόβλημα και σιγά σιγά έγιναν αυτά. Αποτάνθηκα στο Υπουργείο Γεωργίας, αλλά δεν με ενίσχυσαν. Μόνη μου και μόνη μου τα ταΐζω με χρήματα δικά μου, μόνη μου τα καθαρίζω και βέβαια μόνη μου κάνω και την νοσηλεία. Πάω στο γιατρό βέβαια, αλλά ό,τι μου λέει ο γιατρός, την νοσηλεία την εφαρμόζω εγώ. Πιστεύω ότι τα σκυλιά αυτή τη στιγμή δεν έχουν μέλλον στην Ελλάδα και ότι κάτι ελάχιστο έχω προσφέρει με το να τα στηρώνω τουλάχιστον, να μειωθεί ο αριθμός τους και να φροντίσω μέσω εφημερίδων ή τηλεοράσεως, αν μπορούσα, να δώσω κάποια ζώα να αποκτήσουν ένα αφεντικό, ας πούμε. Γιατί δεν έχει νόημα να τα κρατάς συνέχεια τα ζώα. Εγώ έχει τύχει να ξοδέψω και 80.000 για ένα με σπασμένο πόδι. Δεν το κάνουν αυτό και προτιμούν να του κάνουν ευθανασία. Εγώ δεν μπορώ να κάνω ευθανασία. Δεν μπορώ να χαλάσω τον κύκλο της ζωής, όσο και να σας φαίνεται παράξενο. Ναι, είναι πρόβλημα το ότι εδώ χρειάζομαι 10 με 15 ώρες πολλές φορές και ήθελα κάποια βοήθεια, έστω και εθελοντικά να με βοηθούν. Κάποιοι ζωόφιλοι ή και μια οικονομική ενίσχυση ή σε τρόφιμα και φάρμακα θέλω, και φάρμακα, γιατί έχω ανάγκη. Πού θα πάει όταν εγώ δεν μπορώ, ας πούμε, έφτασα στο σημείο που δεν μπορώ να προσφέρω συνέχεια όλα τα χρήματα, όσα χρήματα έχω προσφέρω όλα. Δεν κρατάω για τον εαυτό μου. Λοιπόν, τι θα γίνει, πού θα πάτε έτσι? Μα αυτό λέω, εάν δεν με ενισχύσουν οικονομικά θα πρέπει να να φύγουν τα ζώα κάποια στιγμή και βέβαια θα είναι και ένα πρόβλημα και αισθάνομαι άσχημα συναισθηματικά και υπεύθυνη θεωρώ τον εαυτό μου και γενικά τον άνθρωπο υπεύθυνο για τη ζωή των ζώων, γιατί η κοινωνία είναι ανθρωποκεντρική και αυτή τη στιγμή έχουν την ανάγκη μας τα ζώα. Δεν γίνεται. Εμείς τα φέραμε και εμείς είμαστε υπεύθυνοι. Πριν 15.000 χρόνια έφερε το σκύλο και πριν 7.000 χρόνια τη γάτα δίπλα του. Και ένα πολύ σπουδαίο, υπάρχει ένα βιβλίο που θέλω να το δείτε, μπορεί να το πάρετε και στο πλάνο. Το Wiedersehen mit Argos είναι γερμανικό, η συνάντηση με τον Άργο, που εκεί δείχνει την φοβερή αφοσίωση αυτού του ζώου προς τον άνθρωπο, δείγμα της πίστεως, τρομερό δείγμα της πίστης, γιατί δεν τον γνώρισαν τον Οδυσσέα έπειτα από 20 χρόνια, ούτε ο πατέρας του, ο Λαέρτης, ούτε ο γιος του, ο Τηλέμαχος, ούτε η γυναίκα του φυσικά, η Πινελόπη, αλλά τον γνώρισε ο Άργος πάνω σε ακαθαρσίες τον είχανε και του κούνησε την ουρά και πέθανε. Αυτό είναι να πει ο συγγραφέας, ας πούμε, της Οδύσσιας, ότι το μεγαλύτερο δείγμα αφοσίωσης προς τον άνθρωπο το έχει δώσει ένα σκύλο.